Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα επεισόδιο στο podcast Επιχείρησέ το. Είμαι ο Γιώργος ο Μαρινός και σε αυτήν την εκπομπή μιλάμε για όλο το κομμάτι γύρω από την επιχειρηματικότητα, το ανθρώπινο δυναμικό, τις πωλήσεις και τη γενικότερη προσωπική και ομαδική εξέλιξη και ανάπτυξη. Θυμήσου να κάνεις ένα like και εγγραφή στο κανάλι στο YouTube και το Spotify, στο podcast Επιχείρησέ το. Βοηθά πάρα πολύ και τον αλγόριθμο και να αναπτυχθεί αυτή η εκπομπή, έτσι ώστε να μπορούμε να προσφέρουμε πίσω αξία και στους εργοδότες αλλά και στους εργαζόμενους και γενικότερα την επιχείρηση, κυρίως τις μικρές και τις μικρομεσαίες. Στο σημερινό επεισόδιο θα αναλύσουμε λίγο την τέχνη του καλού interview. Τι είναι μια συνέντευξη? Η συνέντευξη πρακτικά για κάποιους είναι μια λέξη που όταν την ακούσουν τρομάζουν. Στην πραγματικότητα όμως είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για μια αμφίδρομη συζήτηση, να γνωριστεί καλύτερα ο εργοδότης με τον υποψήφιο εργαζόμενο αφού έχει ανέβει μια αγγελία και να δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε μια πιθανή συνεργασία μεταξύ μας για να μπορούμε να συνεχίσουμε και να πετύχουμε όλοι τους στόχους μας. Είναι μια ευκαιρία για σύνδεση και όχι απλά κάποιο τεστ για να τεστάρω τον υποψήφιο ή ο υποψήφιος να τεστάρει την εταιρεία που θα συνεργαστεί. Και πάμε λοιπόν στο σημερινό επεισόδιο να δούμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε αυτή τη διαδικασία. Ξεκινώντας, πάμε να δούμε από την πλευρά του εργοδότη ποια είναι τα συχνότερα λάθη που παρατηρούνται και πάμε κατευθείαν να δούμε το κομμάτι της προετοιμασίας. Είναι πάρα πολύ σημαντική η προετοιμασία. Πολλές φορές παρατηρείται κάποιος εργοδότης ή κάποιος υπεύθυνος στο HR ότι εμφανίζεται στη συνέντευξη χωρίς καν να έχει διαβάσει το βιογραφικό. Έχουμε πει και σε παλιότερο επεισόδιο για τις συνεντεύξεις ότι δεν χρειάζεται να εντρυφήσω πάρα πολύ στο βιογραφικό. Χρειάζεται να γνωρίσω τον άνθρωπο απέναντί μου και συνήθως όταν αναλύω λέξη-λέξη το βιογραφικό του υποψήφιου μπορεί να δημιουργήσω διάφορες πεποιθήσεις ή μπορεί να προδικάσω για τον άνθρωπο. Άρα χρειάζεται live να τον ακούσω ενεργητικά για να δω και να τον γνωρίσω ποιος είναι και πώς μπορούμε να συνεργαστούμε. Είναι σημαντικό όμως να διαβάσω λίγο το βιογραφικό, να έχω ρίξει μια ματιά, να έχω μια εικόνα με τι έχει ασχοληθεί ο άνθρωπος απέναντί μου, γιατί αν δεν έχω καθόλου ιδέα το ποιον έχω απέναντί μου, παρουσιάζομαι και εμφανίζομαι ότι η διαδικασία της συνέντευξης για εμένα είναι μια διαδικασία αδιάφορη ή πρόχειρη. Επίσης στη συνέντευξη παρουσιάζεται το φαινόμενο του να γίνονται γενικότερες ερωτήσεις του τύπου πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σου σε 5 χρόνια από τώρα. Είναι ερωτήσεις οι οποίες έχουν κουράσει προφανώς στην αγορά και όλοι έχουμε εμπειρία πλέον από συνεντεύξεις, και οι υποψήφοι αλλά και οι εργοδότες, οπότε είναι σημαντικό να προσαρμοζόμαστε λίγο στην εποχή και οι ερωτήσεις που κάνουμε στον απέναντί μας να είναι λίγο ευέλικτες και να είναι πραγματικά ερωτήσεις to the point για να γνωρίσω ειλικρινά τον άνθρωπο που έχω απέναντί μου. Και μιας και λέμε για ερωτήσεις, είναι υποχρεωτικό οι ερωτήσεις που θα κάνω στον υποψήφιο ή στην υποψήφια που έχει έρθει για να συνεργαστούμε να έχουν αυτό το αίσθημα σεβασμού και να μην είναι ηθικά παράνομες ερωτήσεις. Για παράδειγμα, αν είστε παντρεμένος, αν σκοπεύετε να κάνετε παιδιά. Είναι ερωτήσεις οι οποίες όχι απλά προσβάλλουν τον απέναντι, αλλά απαγορεύονται να γίνονται γιατί ενέχουν μέσα τους προσωπικά δεδομένα. Δεν με ενδιαφέρει η προσωπική ζωή του υποψήφιου. Έχω έναν άνθρωπο ο οποίος έχει στείλει βιογραφικό γιατί κάτι τον τράβηξε στην αγγελία και θέλει να γνωριστούμε για να συζητήσουμε το ενδεχόμενο συνεργασίας. Άρα με ενδιαφέρει να γνωρίσω τον επαγγελματία υποψήφιο απέναντί μου και όχι το τι κάνει στην προσωπική του ζωή. Και συνεχίζοντας από αυτό το κομμάτι με τις ερωτήσεις, παρατηρείται ακόμα ένα λάθος που κάνουν πολλοί εργοδότες, ότι έρχονται στη συνέντευξη όχι προετοιμασμένοι κατάλληλα να κάνουν τις σωστές ερωτήσεις, αλλά προσπαθώντας μέσα από τη συζήτηση και τη συνέντευξη να βρουν τα ελαττώματα του απέναντι, του υποψήφιου. Πρακτικά είναι σαν να έρχομαι σε μια συνέντευξη σε μια εταιρεία και να έχω έναν άνθρωπο απέναντί μου που να με έχει στήσει στον τοίχο για να βρει ένα ψεγάδι, ένα ελάττωμα, κάτι και να πατήσει πάνω σε αυτό και κάπως ίσως και να με κατηγορήσει μέσα στη συζήτηση. Αυτό γιατί συμβαίνει? Ένα πολύ σημαντικό ζήτημα κυρίως για τους εργοδότες είναι το οικονομικό, είναι ο μισθός του υποψήφιου. Άρα μπαίνοντας στη διαδικασία, στη συνέντευξη, να βρω κάποιο ελάττωμα στον υποψήφιο, να τον στήσω κάπως στον τοίχο και να πατήσω πάνω σε αυτό το ελάττωμα, γιατί γίνεται? Μειώνω έτσι κάπως την αξία του μέσα από την κουβέντα και μπορώ να διαπραγματευτώ καλύτερα μισθολογικά δεδομένα. Δηλαδή, αντί να του δώσω 1.500 ευρώ μισθό το μήνα, εάν τα ζητήσει, να πάμε στα 1.300. Οπότε συνοψίζοντας λίγο
για τα λάθη που κάνουν πολύ συχνά οι εργοδότες. Πρώτα απ' όλα, προετοιμάζομαι πολύ καλά. Ρίχνω μια ματιά στο βιογραφικό να ξέρω ποιον άνθρωπο θα υποδεχτώ και θα έχω απέναντί μου. Κάνω στοχευμένες ερωτήσεις. Ερωτήσεις οι οποίες είναι to the point για να γνωρίσω πραγματικά τον άνθρωπο απέναντί μου, να σέβομαι το ποιον έχω και φυσικά να μην έχω ως στόχο να κοιτάξω ποια είναι τα ελαττώματά του, να μην το στήσω όπως είπαμε στον τοίχο, αλλά να το γνωρίσω πραγματικά, γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα έρθει για να προσφέρει αξία στην εταιρεία. Φυσικά, εάν με ενδιαφέρει η επιχείρηση και θέλω να αναπτυχθεί, θέλω να βοηθήσω για αυτόν τον άνθρωπο, να τον υποστηρίξω για να πετύχουμε μαζί τους στόχους μας. Πάμε τώρα αντίστοιχα να δούμε λάθη που παρατηρούνται πολύ συχνά από τους υποψήφιους. Όπως είπαμε λοιπόν για την προετοιμασία, είναι πάρα πολύ σημαντική και για τις δύο πλευρές, άρα και ο υποψήφιος χρειάζεται να έχει προετοιμαστεί κατάλληλα. Παρατηρείται συχνά ότι έρχεται κάποιος σε μια συνέντευξη και δεν έχει ιδέα σε τι εταιρεία έχει έρθει. Δεν γνωρίζει καν με τι αντικείμενο απασχολείται, δεν λέμε τώρα να έχει ψάξει να βρει κύκλο εργασιών, τι τζίρους κάνει η επιχείρηση, τι ανάπτυξη έχει και όλα τα συναφή και γενικότερα τέτοιες λεπτομέρειες, αλλά χρειάζεται να γνωρίζει τουλάχιστον, αν μπορεί να βρει την πληροφορία, πόσα άτομα προσωπικό έχει η επιχείρηση και απασχολεί, σε ποιο κλάδο δραστηριοποιείται και στη θέση στην οποία έχει στείλει το βιογραφικό και έχει εκδηλώσει ενδιαφέρον. Ακόμα ένα λάθος που παρατηρείται από τους υποψήφιους είναι η υπερβολική ομιλία και φλιαρία που δεν στοχεύει κάπου μέσα στην συνέντευξη. Απλά μιλάω συνεχόμενα χωρίς να έχω κάποιο όριο στη συζήτηση, ή αντίθετα υπερβολική ντροπαλότητα, δηλαδή ντρέπομαι να μιλήσω, δεν ανοίγομαι, μου κάνει ερωτήσεις ο εργοδότης ή ο υπεύθυνος του HR και εγώ απαντάω μονολεκτικά. Και φυσικά αυτό δεν βοηθάει ούτε από τη μία πλευρά ούτε από την άλλη, γιατί δεν βγαίνει κάποιο πόρισμα μέσα από τη συζήτηση. Και όχι απλώς δεν έχει βγάλει πόρισμα ο εργοδότης, και εγώ ακόμα δεν έχω καταφέρει να γνωρίσω την εταιρεία, γιατί εάν δεν απαντώ και μιλάω μονολεκτικά, δεν κάνω πίσω ερωτήσεις για να γνωρίσω πραγματικά την επιχείρηση. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίσω την επιχείρηση στην οποία θα έρθω να δραστηριοποιηθώ, να απασχοληθώ, γιατί εκεί θα αφιερώνω πολλές ώρες στην καθημερινότητά μου πρακτικά. Στα πλαίσια αυτά λοιπόν των απαντήσεων, παρατηρείται επίσης ακόμα ένα λάθος από τους υποψήφιους, ότι παραδίδουν γενικές απαντήσεις χωρίς παραδείγματα. Πολλές φορές είναι και διπλωματικές οι απαντήσεις, άρα εκεί χρειάζεται και από την πλευρά του εργοδότη να είναι εκεί παρόν και συνειδητά στη συζήτηση για να δει πραγματικά ποιον άνθρωπο έχει απέναντί του. Φυσικά θα εμφανιστώ, θα παρουσιάσω τον εαυτό μου ως τον ιδανικό υποψήφιο, ότι είμαι πάρα πολύ καλός, είμαι πάρα πολύ ομαδικός, προσφέρω σε μια εταιρεία, ο στόχος μου είναι να αναπτυχθεί η εταιρεία και έτσι και εγώ πίσω να αναπτύξω και να εξελίξω τον εαυτό μου. Ναι, μεν μπορεί να εννοώ ένα μέρος αυτών των απαντήσεων, αλλά μέσα από τη συζήτηση κάπως είναι σημαντικό να γνωριστούμε, άρα να δω πραγματικά και ποια είναι τα ελαττώματά μου που θέλω να εξελίξω. Κανείς φυσικά δεν είναι αψεγάδιαστος, ούτε η επιχείρηση ούτε ο εργαζόμενος. Άρα και από τις ερωτήσεις και από τις απαντήσεις χρειάζεται να είμαστε ανθρώπινοι, όχι αγενείς, αλλά να παρουσιάσουμε τον αληθινό εαυτό μας. Οπότε, συνοψίζοντας και στα λάθη που εμφανίζονται πολύ συχνά από υποψήφιους, πολύ καλή προετοιμασία, όχι γενικές απαντήσεις, απαντάω με παραδείγματα, αναφέρω παραδείγματα από προηγούμενη εργασιακή εμπειρία και πάρα πολύ σημαντικό, κοιτάζω να απαντώ σωστά και να έχω μια ευχάριστη ροή στη συζήτηση, ούτε να ντρέπομαι, να απαντώ μονολεκτικά, αλλά ούτε και να φλιαρώ. Δεν είμαστε εκεί για να τραβήξουμε πάρα πολύ τη συζήτηση, αλλά για να γνωριστούμε πραγματικά και οι δύο πλευρές. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς μπορεί να χτιστεί η εμπιστοσύνη τα πρώτα 5 λεπτά μιας συνέντευξης. Στην αρχή είναι σημαντικό να ξεκινήσουμε με μια πιο χαλαρή συζήτηση, small talk όπως λέγεται, δηλαδή πώς ήταν η διαδρομή, αν μας βρήκες εύκολα, αν πάρκαρες εύκολα ή αν έχεις με το μετρό, για παράδειγμα, από πού έρχεσαι, με τι ασχολείσαι γενικά, και μετά πηγαίνουμε μέσα στη συνέντευξη και αναλύουμε πού ήσουν, πού είχες εργαστεί στο παρελθόν, με τι είχες απασχοληθεί. Έτσι και από την πλευρά του υποψήφιου εργαζόμενου, γενικές ερωτήσεις του τύπου πόσα χρόνια είστε εδώ, αν έχετε έρθει πρόσφατα στα γραφεία, ωραία είναι τα γραφεία σας, οι χώροι σας, μπορώ να πω με τι απασχολείστε, φυσικά έχω κάνει την προετοιμασία μου, αλλά είναι και ερωτήσεις για να ξεκινήσει κάπως η συζήτηση, να αποκτά ροή και να έχουμε χτίσει μια πρώτη εμπιστοσύνη μεταξύ μας. Αφού έχει χτιστεί λοιπόν η εμπιστοσύνη αυτά τα πρώτα λεπτά της συνέντευξής μας, είναι πάρα πολύ σημαντικό ως εργοδότης ή υπεύθυνος του HR να παρουσιάσω ξεκάθαρα ποια είναι η θέση, σε τι αφορά, ποια είναι η δομή της εταιρείας, να έχει γίνει ξεκάθαρο στον υποψήφιο για να νιώσει ασφάλεια
και να μπορεί μετά μέσα στη συζήτηση να ανοιχτεί και ο ίδιος και να παρουσιάσει ειλικρινά τον εαυτό του. Να θυμάσαι ότι η συνέντευξη είναι η πρώτη ευκαιρία παρουσίασης της εταιρείας σου ως εργοδότης στον υποψήφιο και πρακτικά παρουσιάζεις την κουλτούρα της εταιρείας σου στον άνθρωπο που έχεις απέναντί σου. Άρα, αν δείξεις μια οργανωμένη δομή της επιχείρησης, το ποιοι είμαστε, ποια είναι η κουλτούρα μας, πρακτικά αυτό που παρουσιάζεις είναι μια υγιής εταιρεία, σοβαρή, στιβαρή, που έχει ξεκάθαρους ρόλους και αυτό δημιουργεί μια εμπιστοσύνη και μια ασφάλεια στον απέναντι μου, στον υποψήφιο, για να νιώσει αυτή την εμπιστοσύνη και να έρθει να συνεργαστεί μαζί μας. Ακόμα και να μην προσληφθεί στο τέλος, είναι σημαντικό να παρουσιάσω αυτή την εικόνα της υγιούς επιχείρησης, γιατί να θυμάσαι πάντα ότι οποιοσδήποτε έχεις απέναντί σου, εκτός από υποψήφιος συνεργάτης, είναι και υποψήφιος πελάτης, είτε διαφημιστής, που είναι πολύ πιο σημαντικό. Δηλαδή, μπορεί να μην συνεργαστώ με τον άνθρωπο που έχω απέναντί μου, αλλά να έρθει αύριο μεθαύριο, επειδή άφησα μια θετική εντύπωση, να αγοράσει τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες που έχουμε. Ακόμα πιο σημαντικό όμως, να με συστήσει στην αγορά, ακόμα και αν δεν συνεργαστούμε, σε κάποιο φίλο του ή γνωστό του, στο να έρθει κάποιος άλλος, να κάνουμε μια συνέντευξη και τελικά να συνεργαστούμε με το γνωστό του αυτό. Ειδικά σήμερα, σε μια εποχή που υπάρχει η έλλειψη ανθρώπινου δυναμικού στην αγορά, έχουμε πάρα πολύ συχνά φαινόμενα του να κανονίσουμε μια συνέντευξη να μην παρουσιάζεται ο κόσμος, να μην εμφανίζεται. Άρα, το να έχω αυτή την εικόνα της υγιούς επιχείρησης είναι σημαντικό, γιατί με βοηθά να δημιουργήσω ένα συγκριτικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα και σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Κλείνοντας λοιπόν και το σημερινό επεισόδιο, να θυμάσαι ότι η συνέντευξη είναι η αρχή μιας σχέσης. Είναι κάτι δημιουργικό και χρειάζεται να παραμείνει έτσι. Άρα είναι πολύ σημαντικό να γνωρίσω πραγματικά τον άνθρωπο που έχω απέναντί μου, να δημιουργήσω μια υγιή συζήτηση και εγώ ως εργοδότης, αλλά και ως υποψήφιος, όταν έχω έρθει να γνωρίσω την εταιρεία, και αυτό ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να είναι η αρχή μιας μακροχρόνιας συνεργασίας, μιας συνεργασίας που θα δημιουργήσει νέους στόχους και θα δημιουργήσει και νέες μεγαλύτερες επιτυχίες. Κανείς δεν ξέρει στην πορεία πού μπορεί να οδηγηθεί αυτή η σχέση, οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό στη συνέντευξη να μην κοιτάζω να βρω ψεγάδια και λατώματα και από τις δύο πλευρές, είτε της εταιρείας είτε του υποψήφιου, να γνωριστούμε ειλικρινά και να κοιτάξουμε μέσα από τη συζήτηση πώς μπορούμε εμείς να δούμε τον εαυτό μας μέσα σε αυτή τη συνεργασία. Σε ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ που έμεινες μέχρι αυτό το σημείο και του σημερινού επεισοδίου. Θυμήσου να κάνεις ένα like και εγγραφή στα κανάλια μας στο YouTube και στο Spotify στο podcast Επιχείρησέ το. Μπορείς να με βρεις στα social media George Marinos, σε TikTok, Instagram, LinkedIn, να μου στείλεις ένα μήνυμα και να ανταλλάξουμε απόψεις για το κομμάτι της συνέντευξης αν έχεις κάποια απορία. Γράψε μου στα σχόλια κάτω από το επεισόδιο ποιο είναι το επόμενο θέμα που θέλεις να συζητήσουμε ή αν έχεις βιώσει κάτι ευτράπελο σε μια συνέντευξη, είτε ως εργοδότης είτε ως εργαζόμενος. Φυσικά υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα από ευτράπελα στο κομμάτι της συνέντευξης και να θυμάσαι πάντα το πιο σημαντικό, οτιδήποτε και αν έχεις βάλει σαν στόχο, μπες στη δράση και επιχείρησέ το. Τα λέμε στο επόμενο. Να είσαι καλά.